Κανόνισαν τα λεπτά μισά κατώ εμπόρευμα να μην πιουνε ούτε μία μυκιά το βράδυ εκείνος της 9 συνάντησαν το πιπά σε ένα ρεστοράν και καλά για να φαν. Ένα απ' τα δυο ξαδέρφια αντιπούσε νευρικά γιατί κάτω το τραπέζι πέσαν κόβρα και λεφτά. Χέρι με χέρι κάπως χοντρό το καλαμπέρι σαν να δίναν το αλάτι και να παίρναν το πιπέρι τελικά. Σπάσανε το βράχο 2 κιλά και πέσανε και δυο τους με τα μούτρα στη δουλειά. Σε ένα Instagram πολλές ορειμίες, κυρίως πουσιόπεδα και ωραίες κυρίες που για κόβεις κάνουν πίπες. Μα τη δουλειά αυτή δεν γίνονται αυτά, δεν χαρίζουν μυθιές. Μα ο μικρός ο ξάτος πως ήταν μαλάκας ελαφρός. Γάμισε την πίσνα ήταν πίτα, πίπωνε μου νέα στις τουαλέτες στο ζαριά την είχε τρίγε καλά γιατί κρατούσε λεφτά. Αλλά ένα πρωί, ένα ωραίο πρωί, καθίσαν στο τραπέζι για να κάνουνε καθάριση. Βάλανε κάθε ροστά και λεφτά, ο μικρός είχε πει μέσα για τα καλά. Πάθαν τη νέα, τα κοφήγανε, το διάλυσαν εκεί. Πήρε ο καθένας ό,τι του αντιστοιχεί και τώρα σόλο κι αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Δώσει 2 τετράμετρα ακόμα και τελειώνω. Ο μεγάλος απέκτησε μεγάλους αντιπάλους και τον δώσαν μια φωτή, τώρα είναι στη στενή. Ο μικρός είσαι ολιστικό καμοναχός, από υπερβολικές νοικίες τώρα είναι νεκρός. Η ιστορία αυτή είναι φτιαχτή, μα από τις πραγματικές δεν απέχει πολύ. Πολλοί πεθάνανε, πολλοί είναι φυλακοί, κάποιοι άντεξαν όμως όχι για πολύ. Μια ιστορία για λίγο κλίμα, η απληστία είναι θανάτης.